Δεν το παλιούσε. Σαν μέρα. Γιατί δεν το τελειώσει. Δύο τελειώσαμε. Ακόμα 40. Για τη δουλειά. Να πηγαίνει καλά. 39 ακόμα. Γιατί η κοπελιά που υποθύμησε στο 1,5. 4. 1/10. Ακόμα 38. Για τους εθελοντές που μας φωνάζουν να συνεχίσουμε και ότι πώς κάναμε τη μία στροφή που έμεινε και από εδώ και πέρα είναι ευθεία. 5. Έχουμε 37. Για όλους αυτούς που πεθάνανε, πώς είναι αυτοί που περνάμε το τρίβο. Για τα πολλά, αλλά τα δύσκολα έρχονται. 6 για τα παιδάκια που μας δίνουν ήλιος στη διαδρομή. 7 για τη βοήθεια που έχω λάβει από τον κύριο Ελία. Χωρίς να το ξέρω να σου βοηθήσει αρκετά. 8. Δεν ξαδερφούλα με την Ελένη και την οικογένειά της. Που περνάω προς εδώ από το σπίτι της. Σαν να πάω πολύ. 9. Αυτό είναι για το Σαμούλη, γιατί δεν γίνεται να δώσεις στην Ιλανίτσα χωρίς να δώσεις το Σαμούλη, που χθες έτρεξε στα 10. Θα αγαπάω πάρα πολύ Σάμο. Ο ρυθμός είναι στα 7.04, ξεκίνησε 6.56 και σιγά σιγά παίρνω ένα δεύτερο δίπλο. Για πάμε. 10. Αρχίζουν οι φορές. Ωραία. 7, 10 pace. 1 ώρα και γύρω στα 20 έχω κάνει. Στον φυρωμένο το 10ο στον μπάθο που τους έχω βασανίσει. Κάθε Παρασκευή που κάνουμε πρόμο. Ευχαριστώ για την υπομονή και συγγνώμη για τη βραβούρα. Αυτό για σένα στο 10. 11. Πουλάνε οι φόρες σου. Ο χρόνος έπεσε 7-10. Αφιερωμένο. Συμμετώ. Καλημέρα το Λαμπράκι, 60 χρόνια. Για μπράβο! Και την ανοχή, την υπομονή και την υπομονή. Ευχαριστώ μισθό. Και εσένα το 11ο. 12. Και η ομάδα του BXC σε Eurobank. Από τις καλύτερες ομάδες που έχω δουλέψει. Σε κάνουν και νιώθεις μέρος από την πρώτη στιγμή. Μπράβο στην ίδια στην ομάδα. Σε όλους. Ελένη, Μαρία, Νίκο, Μπάσα, Δημήτρη, Μιχάλη, Παναγιώτη, σε όλους. Δεκατρία. Πρέπει να ρίξω ρυθμό. Γύρω στην μήνυμα, σταθερά, στην τελευταία 3-4 χιλιόμετρα. Σε κάνω 88-189. Έχει 7-12. Πρέπει να ρίξω. Και εκεί με 189 δεν φτάσω ούτε σε 20. Το 13ο τυχερό αφιερωμένο
στο σλάφι, το τρυποδάκι, στο γατούλι. Κατά 4, 1 τρίτο. Το 14ο για την καρπίτσα που βασανίστηκε το τελευταίο μήνες. Αυτό για σας. Στο 15, πρώτη μεγάλη ανηφόρα. Καρδιά 190, ο ρυθμός 7-15. Έχω κάτι ένα τριχύλες, αλλά προχωράω. Μετά την ανηφόρα αυτή υπάρχει κάτι φορά. Οπότε, όσο για τώρα. Στην ανηφόρα θα πέσει. Δεν θα ανέβει το πόσα. Και ξεκούρασε. Το 15ο, το δύσκολο για τον ψιλορίτη που τον ανέβηκα. Είναι το καλοκαίρια. Εντάξει, μια καλή ανηφόρα. 194 έπιασε η καρδιά, 7-19 το pace. Τώρα ισιώνει λιγάκι, ακόμα ανηφόρα έχει, σύντομα η κάτι φορά. Δεν θα επιταχύνω, να κρατήσω την καρδιά κάτω, να ρίξω την καρδιά. Πηγαίνω πολύ σιγά και είναι περιπατήτα, αλλά δεν έχω σταματήσει. Ανατριχιάζω ακόμα στο κεφάλι και στα χέρια. Το 16ο για τον Γιώργη στην Κρήτη που ανεβήκαμε μαζί τον ψιλορίτη και μας βγάλανε αυτή τη φωτογραφική φανταστική φωτογραφία. Σ' αγαπώ ρε Γιώργη. 17 κάθε φορά 172 πανεμί, 721 πίεση. Ηρεμήσαμε. Ακόμα να τριχιάζω. Το 17ο το αφιερώνω στη Ρούλα και στο Γιάννη. Καλοί φίλοι, δεν μιλάμε συχνά, αλλά όταν μιλάμε είναι ουσιαστικά. Καλοί φίλοι. 18. Αρχίζουν την χωροκατς φορές. Μόλις περάσαμε τη Δαφνά, η Σταύρος. Πάλι, κατά το δίπλο στάξαμε λίγο το βάνει φορά. 723 πέσει. Βάζω τον κάνω ζυγζάκι που κουράζεις. Όχι φίλε. Το γλυκό, 17ο. Θα μένω σε όλους τους που ήρθαν από το εξωτερικό για να τρέξουν. Για να τιμήσουν τη χώρα. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Δεν ξέρω ότι θα το βγάλω όλο τρέχοντας. Κάποια στιγμή θα σταματήσω και θα περπατήσω. Δεν πειράζει. Καλημέρα. Πάλι με 185, 726. Η μίσκη είναι, τα πόδια που να είναι, δεν να τριχιάζω ακόμα. Πολλοί κόσμος περπατάει γύρω στις ανηφόρες. Σύντομα και εγώ. Μακάρι να βγάλω τα 21. Αυτό αφιερωμένο
στο Κωνσταντίνο. Το Κωνσταντίνο είναι παλάνι πίσω. 20. Δεν άντεξα. Τώρα στο σταθμό περπάτησα λίγο. Περπατάω. Έχουν αρχίσει και πέφτουν. Έχει πολύ ανηφορά. Τώρα είναι κάτι φορά. Δόξα τω Θεώ. Και θα ηρεμήσουμε. Πάλι πιάσαν 192. Η διαφορά με πριν είναι ότι τώρα δεν έχουν ενέργεια εμείς στα πόδια. Και καίνε. Πολύ δύσκολο. Ιδίως χωρίς την κατάλληλη προετοιμασία. Στα 36 και θα πάει στα 8 και στα 9. Δεν θα περπατήσω λιγάκι. Το 20 μέχρι τον ημί είναι αφιερωμένο στην Ηλιάνα. Βάζει στόχους, τους κρατάει και κάνει τις θυσίες όταν θα πρέπει. Μπράβο Ηλιάνα μου. Έτσι να σε πάντα. Και οι στόχοι σε κάνουν καλύτερα. 21. Ημί. Μέση. Ο Νάπολη. Έχω ξεκινήσει και περπατάω. 21ο. Αφιερωμένο στη Στέλλα. Αφιέρωση στο Κωνσταντίνο, στην Ηλιάνα, πρέπει και στη Στέλλα. Και την υποστήριξή της τον τελευταίο καιρό. Τη Γιάννη έχει κάνει για μένα, τη Λουίζα και τα παιδιά. Σε ευχαριστώ πολύ. Μένω από Παταρία, είμαι στο 22, αφιερωμένο στον Νικόλα, τον κουνιάδο μου. Χαθήκαμε, αλλά σ' αγαπάω. 23. Τον αδερφό μου, τον Αλέξανδρο. Μου πήρε τηλέφωνο. 24. Στη Μαρίλια. Θα μείνω από Παταρία σύντομα. Μπορεί να κλείσω το GPS. 25. Έχω κλείσει το GPS. 821 pace. 154 παλμοί. Τα πόδια έχουν μείνει από ενέργεια. Το επόμενο χιλιόμετρο αφιερωμένο στο Μανολιουδάκι που με πρίζει γιατί με αγαπάει και με βασανίζει και τον βασανίζω. Μια σχέση μίσους, πάθους, έρωτα. Αφιερωμένο σε σένα, Τόνι. 26. Για την Accepted. Το 28. 27. Για την Κρήτη. 28. Για αυτούς που έχει πάει. Ήδη. Τι ωραία έχει πάει. Οι δύο εκεί είναι ακόμα έξω και δεν το κραυγάζουν. Ιδίως στα παιδάκια. 29. Δεν ξέρω. Έχω μείνει από ενέργεια. Φιερμένο. Χαμένα από Παταρία. Δεν ξέρω πραγματικά. Εγώ σκέφτηκα να το παρατήσω. Τα πόδια μου πονάνε πάρα πολύ.
Από τη μέση και πάνω είμαι εντάξει. Αφιερωμένο σε νεόσπι. Στο πυροφυλάκιο. Που τώρα έχουν και γενική. Σε λίγο. Δεν το βλέπω να έρχομαι, παιδιά. Δεν μπορώ. Τα πόδια μου έχουν κλειδώσει. Πάρα πολύ άσχημα.